start scraping. There's no escaping. Triple spinning kicks coming through with jujitsu. There's no escaping. Once my blade starts scraping, there's no escaping. Triple spinning kicks coming through with jujitsu. Έχει λασκάρει βίδα, μουσικά σκάω στη γη σαν οβίδα. Τε μετατρέπω σε χρυσό πως το μύδα. Στην κάτρα κιλά κιλό, θέλω να δώσω ράψε ένα κιλό. Σ' όλο το κοινό, για το κοινό καλό. 70% νερό στον πλανήτη που πατώ. Κάποιοι πεθαίνουνε γι' αυτό. Αν δεν πληρώσω το νερό, ίσως πεθάνω από αυτό. Φυλακισμένος στα ίδια μέρη περπατώ. Κάναμε μουσική το φτωχούν, το hip hop. Δεν πήρα το δρόμο των γραμμάτων, ούτε των γραμμάτων. Ακούς κάποιον ή μάλλον άλλον ένα. Μες στις πόλεις το πυθμένα. Το ραπ μου φτιαγμένο από μπαμπού. Μεγαλωμένο μες στη ζούγκλα που μας μεγαλώσαν όλους γραμματών.